Πήγε στην πολιτική συγκέντρωση του Κυριάκου Μητσοτάκη και βρήκε κυριολεκτικά τον πελά του, αφού κλήθηκε σε γραπτή απολογία από τα εκκλησιαστικά όργανα, τα οποία και θα αποφανθούν για το ποια θα είναι η συνέχεια αυτού του παραστρατήματός του. Ο λόγος για έναν ιερέα της Μητρόπολης Κισάμου και Σελήνου, ο οποίος καλείται τώρα να λογοδοτήσει για την αποφασή του να πάει κόντρα στις επιταγές του Μητροπολίτη του, μιας και παρευρέθηκε στην πρόσφατη προεκλογική συγκέντρωση του αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας στο Καστέλι Χανίων. Όλα ξεκίνησαν όταν έφτασαν στη Μητρόπολη σχετικές καταγγελίες, οι οποίες αφού διερευνήθηκαν, διαπιστώθηκε ότι στην αλληλογοπολιτική συγκέντρωση το παρόν είχε δώσει και ο συγκεκριμένος ιερέας, παραβιάζοντας τις σχετικές οδηγίες του Μητροπολίτη Κισάμου Κισελίνου, που έχει απαγορεύσει στους ιερείς του κάθε είδους ανάμειξη, παρουσία, συμμετοχή και εμπλοκή στις διαδικασίες των εθνικών και αυτοδιοικητικών εκλογών. Χρέος, ευθύνη και αποστολή της Εκκλησίας είναι να ενώνει τους ανθρώπους, να αγκαλιάζει όλους ανεξαρτήτως πιστεύω, ιδεολογίας, φιλοσοφίας, προέλευσης, καταγωγής κτλ. Σεβόμενη θέσεις, απόψεις, στάσεις ζωής, ακόμα και όταν δεν συμφωνεί με τις όποιες επιλογές. Ουδής κληρικός δικαιούται να λειτουργεί ως αυτόνομη μονάδα, καθώς ο ιερέας δεν ιδιωτεύει. Δεν σχολιάζω πράξεις άλλων αρχιερέων, δεν είναι η δουλειά μου, δεν έχω κανένα λόγο να το κάνω. Ο Μητροπολίτης εκεί, όπως και όλοι οι Άγιοι Αρχιερείς, ξέρουν πώς πρέπει να συμπεριφερθούν και να κάνουν. Ό,τι κάνουν, καλό καμωμένο, δεν θα το κρίνω εγώ αυτό. Αυτό που φαίνεται πάντως ότι ενόχλησε σφοδρότατα τη Μητρόπολη με τη στάση του ιερέα είναι ότι παράκουσε τον επισκοπό του, μιας και όπως τονίζεται στην ανακοίνωση, τα πολιτικά και κομματικά πιστεύω του κάθε κληρικού αφορούν εκείνον και είναι δικαίωμά του να τα εκφράζει στην κάλπη και όχι στις πλατείες και τις αγορές σε προεκλογικές συγκεντρώσεις. Ο κληρικός αναφέρει: η ίδια ανακοίνωση δεν μπορεί να απολαμβάνει μόνο τα προνόμια της ιεροσύνης, οφείλει και να είναι υποχρεωμένος, να είναι συνεπής και ακριβής και στις πάσης φύσεως υποχρεώσεις και ευθύνες που απορρέουν από το αξίωμα της ιεροσύνης που φέρει. Τέτοιου είδους συμπεριφορές που διχάζουν, διαιρούν το σώμα της Εκκλησίας και προκαλούν το σκανδαλισμό του πληρωματός της είναι απαράδεκτες και καταδικαστές. Για μας, παιδιά μας και μέλη της Εκκλησίας είναι όλοι οι άνθρωποι που βαφτιστήκανε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, ανεξαρτήτως κομματικών πεπιθήσεων και τοποθετήσεων. Η συγκεκριμένη Μητρόπολη πάντως καλεί για πολλωστή φορά τους κληρικούς της να τηρήσουν κατά γράμμα τις σχετικές εντολές που έχουν λάβει, να συντονιστούν και να αρθούν στο ύψος των περιστάσεων και των καιρών, να υπερβούν τις πάσης φύσεως διαθέσεις και προτιμήσεις τους, αγκαλιάζοντας όλους τους ανθρώπους χωρίς ουδέ μία διάκριση και εξαίρεση, αλλά λειτουργώντας ως πρότυπα προς μίμηση και ως φως στους άφωτους και χαλεπούς καιρούς μας.